Μακάρι να ήμασταν στο USA. Έλα λίγο να πάρουμε ενέργεια πρωί. Καλημέρα, ημέρα τρίτη σήμερα. Διανύουμε την τελευταία εβδομάδα του Αυγούστου. Καλά το λέει το ρολόι που δεν ξέχασα να φορέσω. Θα είστε δυνατά. Surfing USA. Έλα και πλησιάζει ο καιρός. Κάτι μου λέει ότι θα κάνουμε σερφ την εβδομάδα. Κάτι, ένα πουλάκι κάτι μου λέει. Κάτι λέει ότι μετά το τρίμηνο αποχής και αφουσίας θα κάνει σερφ. Ναι, δώσε! Ξυπνήστε! Όπου και αν βρίσκεστε, σηκωθείτε. Δεν νομίζω να υπάρχει άνθρωπο που να έχει σηκωθεί ακόμα. Ναι, θα μου σε ευαγγελία μου, υπάρχουν άνθρωποι που κάνουν ακόμα διακοπές. Δεν είναι όλοι σε και εμάς. Τώρα, για όσους από εσάς έχετε γυρίσει, έχετε επιστρέψει σε αυτά τα άτιμα τα γραφεία και δεν σας σηκώνει ο τόπος και το ταβάνι φαντάζει βαρύ και δεν μπορείτε να καθίσετε σε αυτή την καρέκλα, σας πιάνει δηλαδή ο πισινός σας, όπως πιάνει εμένα, βέβαια, εμένα πιάνει όλο τον χρόνο, δεν ξέρω γιατί σημαίνει αυτό. Αλλά γενικότερα, όσοι από εσάς, εν πάση περιπτώσει, δεν την παλεύετε μία, ακούστε τι μπορείτε να κάνετε. Μπορείτε να βάλετε MAD TV, εδώ είμαστε. MAD TV και να δείτε Cooler 10 ώρα το πρωί, να σας κρατήσουμε συντροφιά, παρεούλα. Εντάξει, κοίταξε, αν δεν θα σας αντέχεις τώρα να μας ακούς, βάλε μας το μιούτ. Εντάξει, τι θα κάνουμε τώρα, είμαστε λίγο φορά κλάδες εδώ, δώσε. Σκοπός μας όμως είναι ένας. Όπως έλεγε ο Κωνσταντάρας στην ταινία, να σας εξαφανίσουμε. Όχι. Σκοπός μας είναι ένας. Να σας φτιάξουμε τη διάθεση, αδερφέ. Να ανεβείτε. Να δείτε τη δουλειά σας και το γραφείο με άλλο μάτι. Με άλλη χάρη, βρε, παιδί μου. Πώς θα σου το πω τώρα. Δώσε κι άλλο μοναδικό τώρα. Χαβάι, βέλο. Φάιβο. Ταραρατάτα. Έτσι, να ανέβουμε λίγο, να ανέβουμε. Και να σου πω, με μας αδμία. Οι διακοπές μπορούν να συνεχιστούν και στην Αθήνα. Δηλαδή, βγαίνεις τώρα στο γραφείο. Κάνεις τη δουλίτσα σου γρήγορα. Μην χρονοτρεβείς, μην αεροβατείς και μην τρέχεις την κυρία που κάθεται απέναντι τώρα και έχει φορέσει τα κοντάτσια στο σωτάκι της που είναι μαυρισμένη και έχει το δεκολτέ της. Όχι. Κοίτα τον υπολογιστή σου. Κάντα γρήγορα τα πράγματα. Γράψεις, κάνεις τις δουλειές σου. Αυτά σου, εγώ για παράδειγμα, έχω γράψιμο. Τα γράφω γρήγορα για να φεύγω νωρίς. Για να πηγαίνω στην παραλία. Ή να πηγαίνω να κάνω πατίνι. Ή να πηγαίνω. Άμα βγάλει κανένα κύμα, να κάνουμε λίγο σετ. Κάτι. Δεν είμαστε καλά. Καταλάβεις. Άμα δεν έχουμε και χρόνο τον εαυτό μας, δεν βγαίνει αλλιώς. Γιατί τώρα έρχονται, ρε παιδί μου, είναι η φάση που έρχονται όλοι, ξεκινάνε και έρχονται στα γραφεία και σου λένε καλή σεζόν. Καλό φθινόπωρο. Εγώ δεν μπορώ να την ακούω αυτήν την ατάκα, να ξέρεις. Κάτι με πιάνει. Δεν πάρε εδώ, στα μιλίκια μου, κάτι με αυτό. Μην το σκέφτεσαι. Σκέψου ότι έρχεται ένα πολύ ωραίο Σαββατοκύριακο και μπορείς να αποδράσεις άλλο ένα έτσι να πας σύντομα σε ένα νησάκι κοντά ή να πας στο εξοχικό σου ή να πας μια εκδρομή, βρε αδερφέ. Το καλοκαίρι δεν έχει τελειώσει, δεν το δέχομαι εγώ γενικότερα. Κατάλαβες τώρα τι γίνεται. Λοιπόν, άκου να δεις όμως τώρα. Όπως λέει, έχουμε μιλήσει, ρε παιδί μου, και λέμε εδώ τα του καλοκαιριού, τα σπαστικά, τα εκνευστικά, τα παραλία, τα όλα τα κίνητα. Υπάρχουν όμως και τα διλήμματα, φίλε. Έχουμε αναλύσει το δίλημα γενικότερα σαν θέμα σε αυτή την εκπομπή. Κάποια στιγμή σε αυτές τις 360 κάτι εκπομπές που έχουμε κάνει, αλλά υπάρχει και το καλοκαιρινό δίλημα. Και ξέρεις τι γίνεται. Είμαστε αχόρταγοι, είμαστε άπλιστοι, δεν παλευόμαστε μία. Γιατί να, έχεις εσύ τώρα διακοπές, έχεις να πούμε, κάτσε να κάτσω κιόλας. Λοιπόν, έχεις ας πούμε τον ελεύθερό σου χρόνο. Έχεις διακοπούλες σου. Πήγανε και απολαυσέτες. Γιατί σε πιάνει όλο αυτό το πράγμα, το δίλημα ή το ένα ή το άλλο, γιατί να είσαι διχασμένος και ποια είναι αυτά τα διλήμματα του καλοκαιριού. Δηλαδή θέλω να μου στείλεις μήνυμα εδώ στο Cooler που είμαστε, να μιλήσουμε για τα καλοκαιρινά διλήμματα. Αυτό το που είμαστε μετέωροι, σαν το εκρεμές και μία πάμε προς τα δεξιά, μία πάμε προς τα αριστερά, εύχομαι να μην παίζει και τρίλημα, δηλαδή και τρίτη εκδοχή, γιατί... Το δίλημα, παιδιά, τι είναι αυτό το δίλημα, είναι, πώς σας πω τώρα, είναι μια διαφορούμενη πρόταση, είναι αυτή που έχει τέλος πάντων δύο έννοιες, δηλαδή είναι αυτός ο άνθρωπος ο οποίος βρίσκεται στην κατάσταση και έχει δύο ή περισσότερες επιλογές
και είναι γενικότερα μέσα στην αβεβαιότητα. Και οι δύο ή και οι τρεις, εύχομαι όχι να μην είναι τρεις, είναι αβέβαιες και παρουσιάζουν γενικότερα και οι δύο δυσκολίες. Και γενικότερα μαγκώνεσαι και δεν ξέρεις και έρχεσαι σε αυτή τη φάση που έρχονται οι αναποφάσιστοι άνθρωποι και λες τώρα εδώ ή εδώ. Γενικότερα, τα δικά σας τα διλήμματα, ποια είναι ρε παιδιά. Αυτό θέλω να μου πείτε σήμερα. Εμείς εδώ θα τα αναλύσουμε. Έχω βρει πάρα πολλά διλήμματα γενικότερα, τα καλοκαιρινά αυτά διλήμματα που λέει. Και τώρα να μου πεις να ξεκινήσουμε με το πιο κλασικό. Αν και για μένα αυτό δεν είναι δίλημα, δεν το βάζω εγώ στον κατάλογο με τα διλήμματα, αλλά αυτό το βάζει πολύ κόσμο, το βάλω κι εγώ, γιατί όχι. Βουνό ή θάλασσα, παιδιά. Κοίτα δίλημα τώρα, θα σου πω καλοκαιρινό δίλημα το βουνό ή θάλασσα. Δεν υπάρχει, δεν μπορώ να καταλάβω ποιος άνθρωπος βρίσκεται ανάμεσα στο βουνό ή στη θάλασσα. Νομίζω ότι η απάντηση είναι μία. Πάμε κατευθείαν θάλασσα. Δεν νομίζω ότι υπάρχει άνθρωπος που θέλει βουνό. Όμως, η αλήθεια είναι ότι μας έχουν διαψεύσει. Γιατί υπάρχει και άνθρωπος που δεν θέλει καθόλου να βλέπει θάλασσα, δεν θέλει καθόλου ήλιο, θέλει να πηγαίνει στο βουνό, θέλει να αναπνέει τέτοιο πες τότε, θέλει να ακούει τα πουλάκια, να βλέπει οξυγόνο, να βλέπει την πρασινάδα, να ψήνει, να τρώει, να πηγαίνει στα καφενεία του χωριού να κάθεται, να πηγαίνει βόλτες στα χωριά γενικότερα εκεί στα τα πέτρινα, τα ωραία τα χωριά. Αλλά εγώ προσωπικά δεν μπορώ να φανταστώ ποιος άνθρωπος έχει τέτοιο δίλημα. Πραγματικά το καλοκαίρι είναι θάλασσα, είναι ήλιος, είναι κυματάκι, είναι αλάτι, είναι μαύρισμα, είναι όλα. Δώσε και δυνατά. Kings, Years and Years, πολύ ωραίο κομμάτι. Πάμε να πάρουμε λίγο ενέργεια. Όπα, πάει τα κουστικούλη, μισό λεπτό, μπαμπούλη. Παιδιά, κοιτάξτε, τώρα μπελαλήθηκα πράγματα, όχι θα δω. Επίσης, άλλο δίλημα καλοκαιρινό, που πολλοί το έχουν. Ιούνιος ή Αύγουστος. Έτσι λέει εδώ η φάση τώρα. Πραγματικά, τον Ιούλιο δεν παίζει κανένα μπάλα, όπως καταλάβω. Τον Ιούλιο τον έχουν δεδομένο όλοι ότι είναι αυτό. Ναι, πολλοί έχουν το εξής θέμα. Εάν θα φύγουν διακοπές τον Ιούνιο ή αν θα φύγουν διακοπές τον Αύγουστο. Αν γενικότερα τους αρέσει σαν καλοκαιρινός μήνας ο Ιούνιος, όπως βλέπεις τον Ιούλιο όταν έχει φεύγει μαρμάκια, δεν υπάρχει πουθενά. Εγώ να σου πω την αλήθεια μου. Παλιότερα, πιο πολύ μου άρεσε να φεύγω Ιούλιο. Στο κάψω τώρα, Ιούλιο δεν υπάρχει εδώ μέσα, δεν πειράζει. Και Αύγουστο. Γιατί τώρα Αύγουστο στην Αθήνα. Λες, πω, Αύγουστο, Αυγουστιάτικο. Και όμως θα σου πω κάτι, η Αθήνα είναι πάρα πολύ ωραία τον Αύγουστο. Κάνα πρέξει και λες να πάρω μια ανάσα, άγι μου. Λοιπόν, κουλεράκια μου, γλυκάκια όμορφα. Πάμε να πάρουμε μια ανάσα. Είμαστε στο MATV, στο Cooler εδώ. Σας κρατάμε συντροφιά, ακούμε ωραία μουσικούλα. Μιλάμε για τα καλοκαιρινά διλήμματα. Φύγαμε για ανάσα και επιστρέφουμε να συνεχίσουμε. Oh, έλα, βολέψου λίγο! Είναι αυτή η άτιμη φούστα, είναι πολύ στενή σήμερα. Δεν γίνεται, δηλαδή, είδες τώρα, άμα καλά, εγώ δεν τα σουφτάκια είναι πιο σε τα πράγματα. Δώσε! Τι ωραίο τραγούδι, ρε παιδιά, καλοκαιρινό! Και πού δεν ακούστηκε αυτό το καλό τραγούδι φέτος. Ό,τι να είναι, δεν μπορούσα να τρεπάει. Ζει ακόμα τη ζέστη. Δώσε δυνατά! Να τα αφιερώσω στα κουλεράκια της εκπομπής. Θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πάρα πολύ για τα μηνύματα που μας στέλνετε εδώ πέρα και μας στέλνετε και τα δικά σας. Να κάτσε να δεις ο Νταγκίνης, ο φίλος Κώστα μου, Νταγκίνη μου, αγοράκι μου, Κώστα μου, Νταγκίνη μου, φίλε της εκπομπής μου. Α, λέει, μισό λεπτό, λέει, image your leader, λέει. Νταγκινάκη, σε ευχαριστώ πάρα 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 πολύ, πολύ. Να είσαι καλά. Γενικότερα, σε όλα τα παιδιά που στέλνουν εδώ πέρα μηνύματα, σε ευχαριστώ πάρα πολύ στη Δώρα, τη Στάνερ, την Deppy Cooler, Σοφία Jimmy Girl, η Σοφία Λιζάρδου, το σοφάκι μας. Η Σοφία θέλει και γκάνο, Νίκο, άμα έχουμε να παίξουμε και λίγο Νίκο γκάνο. Ο Βαγγέλης Οικονόμου, που είσαι ρε Βαγγελάκο, γύρισες κι εσύ. Τι λέει, είμαι πολύ χαρούμενος, λέει κάθε πρωί, Κώστας Νταγκίνης, δεύτερο μήνυμα. Τα είπα, λέει η Ευαγγελία μου, είμαι πολύ χαρούμενος που κάθε πρωί με το που ξυπνάω βλέπω την εκπομπή, έτσι ομορφαίνει η μέρα μου. Ένα γυνάκι μου, γλυκέ μου. Χαίρομαι. Χαίρομαι, άμα δίνουμε χαρά στον κόσμο, να είμαστε καλά. Λοιπόν, είμαστε εδώ πέρα, ημέρα Τρίτη, να υπενθυμίσω. Διανύουμε μια πάρα πολύ ωραία εβδομάδα, την τελευταία εβδομάδα του Αυγούστου, αλλά δεν μάσαμε μία, γιατί εγώ πιστεύω καλοκαίρι θα έχουμε το νόμα μέχρι τα τέλη Οκτώβρη, που αρχίζει Νοέμβρη, βρε αδερφέ. Και γενικότερα,
Μπορείτε να έχετε ό,τι εποχή θέλετε μέσα σας. Γενικότερα δεν υπάρχει. Εγώ χειμώνα δεν έχω γνωρίσει ποτέ, να ξέρεις. Οπότε μη μασάτε μία. Σας θέλω power, σας θέλω cool, σας θέλω με θετική ενέργεια full. Και σήμερα συζητάμε, είπαμε, αυτά τα διλήμματα, τα άτιμα του καλοκαιριού. Θα μου πεις τώρα, τελειώνει το καλοκαίρι, τι έγινε, διλήμματα είναι αυτά, παραμένουν, πρέπει να συζητήσουμε. Αλλά πριν τα συζητήσουμε και συνεχίσουμε, θέλω να σας πω εγώ τώρα, μισό λεπτό που είναι, το έχω ανοίξει εγώ αυτό, να το... Τόσο καιρό σας έχω φάει τα αυτιά μπιριμπίρι με τη συναυλία της Amita Motion που θα γίνει στην Κρήτη 1η Σεπτέμβρη στο Ηράκλειο της Κρήτης. Ήρθε λοιπόν η στιγμή να σας πω κι εγώ πού θα γίνει, τι ώρα θα διεξαχθεί και επίσης θα σας πω ποιοι καλλιτέχνες θα περάσουν από αυτή τη σκηνή και θα τραγουδήσουν και θα περάσουμε τέλεια. Για δώσε λίγο ανασούλα εδώ. Παιδιά, αυτό εγώ είμαι πάρα πολύ. Λοιπόν, η Amita Motion μας φέτος κλείνει 10 χρόνια. 10 χρόνια θετικής ενέργειας. Αναζητά τις 10 πιο θετικές παρέες από όλη την Ελλάδα μέσα από τα Positive Challenges. Όλα συμβαίνουν στο θετικενέργεια.gr. Σας προτείνω να μπείτε, να συμμετέχετε, να βλέπετε, να είστε συντονισμένοι, να βλέπετε ό,τι νεότερο κυκλοφορεί και αυτά. Γιατί εμείς τα λέμε εδώ πέρα, ρε παιδί μου, αλλά και εσείς πρέπει να προνοείτε. Γιατί με ρωτάνε τώρα για εισιτήρια. Αυτά, η είσοδος, ξέρετε, έχουμε πει 100 φορές, είναι ελεύθερη, δεν πληρώνετε κάτι. Πραγματικά, είναι ελεύθερη για όλους. Να έρθετε να διασκεδάσουμε, να ακούσουμε μουσική, να χορέψουμε, να έρθετε κοντά στους αγαπημένους σας καλλιτέχνες και όλα αυτά γενικότερα. Λοιπόν, μετά λοιπόν την πολύ πετυχημένη συναυλία της Θεσσαλονίκης που ζήσαμε πραγματικά μοναδικές στιγμές, πλήθος κόσμου έσπευσε εκεί, έγινε χαμός, ακούσαμε μουσικάρες τα πάντα. Πάμε τώρα, επόμενο σταθμό, στο Ηράκλειο της Κρήτης. Τρίτη, 1η Σεπτεμβρίου, στις 7 το απόγευμα, σημειώστε, στο ενετικό λιμάνι του Ηρακλείου. Η είσοδος ελεύθερη. Μην μου ξαναστείλει μήνυμα κανείς και πει Ευαγγελία που θα πάρει μυστήρια. Δεν υπάρχουν μυστήρια. Η είσοδος είναι ελεύθερη. Λοιπόν, ακούστε τώρα καλλιτέχνες. Σημειώστε. Boys and Noise. Λοιπόν, Playmen. Ο Στάνο αγαπημένος θα είναι εκεί. Μύρονα Στρατής και Ισαΐας Ματιάμπα. Αυτό το φοβερό δίδυμο. Τρομερά θετικά παιδιά και θετική ενέργεια. Εντάξει. Special guest, θα πάρει φωτιά η σκηνή, Ελένη Φουρέιρα, μόνο αυτό σου λέω. Παίξε και τη σενιωρίτα, μιας μιλάμε για μια σενιωρίτα εδώ. Και άκου τώρα άλλη θεά που έρχεται, Δήμετρη. Κόρνεϊ Πάρκερ στη σκηνή, πραγματικά, στο Ηράκλειο της Κρήτης θα γίνει μακελιό. Στέλιος Λεγάκης, ο αγαπημένος μας ο στελάκος μας, ο Αναστάσιος Ράμος, το τρελοκομείο μας. Positive DJ, ο δικός σας, ο ένας και μοναδικός αγαπημένος DJ, πίτσι και ξερό ψωμί και τρελαινόμαστε. Παρουσιάζει εννοείται ο ένας και μοναδικός δικός μας Θέμης Γιουργαντάς. Και κάπου εκεί, πίσω από τη σκηνή, θα σου λατσάρω κι εγώ να κάνω το ρεπορτάζ. Να έρθετε αλήθεια όλοι, αξίζει, θα είναι μια πάρα πολύ ωραία συναυλία. Είδατε, έχει πάρα πολλά ονόματα. Θα γίνει χαμός. Τα περισσότερα ονόματα έχουν και τις δικές τους καινούργιες επιτυχίες. Έχουν hit που καλοκαιρινά που ακούστηκαν σε όλα τα μαγαζιά γενικότερα, σε beach bars, σε καφετέριες και αυτά. Εγώ πραγματικά περιμένω να σας δω. Σε υπενθυμίζω, η είσοδος είναι ελεύθερη. Και θα το πω άλλη μια φορά, κάτσε να ανέβω. Κρατήστε, σημειώστε, 3η, 1η Σεπτεμβρίου, 7 το απόγευμα, στο ενετικό λιμάνι του Ηρακλείου. Διαδώστε το παντού, η θετική ενέργεια να φτάσει παντού. Amita Motion, η θετική ενέργεια είναι εδώ μαζί μας. Και μετά από αυτό, αφού σας τα είπα, άκουσαμε και μια σινιωρίτα λίγο ακόμα πριν ξεκινήσουμε, συνεχίσουμε με τα υπόλοιπα διλήμματα. Λοιπόν, τα αιώνια λοιπόν διλήμματα συνεχίζονται. Είχαμε μείνει στον Ιούνιο και στον Αύγουστο. Και αυτό το θέμα που τρέχει, βέβαια, όλα αυτά εξαρτούνται και από τις άδειες που έχουν κάποιοι. Για παράδειγμα, όταν είσαι μαθητής, ξέρεις δεδομένα ότι θα κάτσεις όλο τον Ιούλιο να τον ευχαριστείς και όλο τον Αύγουστο να ευχαριστείς. Άμα τώρα εργάζεσαι, εξαρτάται και από τη δουλειά σου το πότε θα πας διακοπές και τι θα κάνεις. Και δεν υπάρχει χειρότερο πράγμα από το να είναι ένα ζευγάρι και να εργάζεται και να μην συμπέφτουν οι διακοπές. Δηλαδή, τι να κάνει ο άλλος, θα πάει χωριστά. Δηλαδή, πάει ένα τον Ιούλιο και άλλο τον Αύγουστο, άλλο τον Ιούνιο και άλλο τον Αύγουστο. Βέβαια, θα σου πω εγώ. Εγώ θέλω η καλύτερη εποχή να πάω διακοπές είναι τον Ιούνιο ή τον Σεπτέμβριο. Out εντελώς αυτό το δίλημα, η παίχτρια εδώ. Θα σου πω γιατί. Τον Ιούνιο, παιδιά, οι θάλασσες είναι πάρα πολύ καθαρές.
δεν έχει περάσει το πλήθος κόσμου και αυτό το στρώμα από πάνω του λαδιού και του αντιλιακού και γενικότερα όλα αυτά που αφήνουν τα μικρά μας τα πιτσιρίκια που δεν συγκρατούνται και τα αφήνουν ελεύθερα προς την εξοχή, πώς να το πω. Λοιπόν, και η θάλασσα θα γίνεται πιο ζεστή από ό,τι συνήθως. Γενικότερα, τον Ιούνιο τα νερά είναι πιο παντού, είναι πιο αγνά, πιο παρθένα παντού. Τον Σεπτέμβρη θεωρώ επίσης, γιατί οι περισσότεροι επιστρέφουν στις δουλειές τους, λίγοι είναι αυτοί που κρατάνε την άδειά τους την πάρο Σεπτέμβρη. Βέβαια, θα σου πω ότι τι γίνεται τώρα με τον Ιούνιο. Τον Ιούνιο είναι το εξής. Τον Ιούνιο είναι ότι αν ξεκινείς διακοπές από τον Ιούνιο, μετά και γυρίσεις και δεν έχεις, δεν έχεις άδεια για να ξαναφύγεις. Παιδιά, είναι λίγο μανίκι να διανύσεις Ιούλιο-Αύγουστο στην περιοχή που μένεις στην Αθήνα. Δηλαδή, σου φαίνεται ότι δεν πήγες διακοπές. Δηλαδή, άμα πας τον Ιούνιο, σου φαίνεται σαν τέλος. Δεν υπάρχει καλοκαίρι άλλο. Μετά τον τρως όλο στην Αθήνα και αυτά. Ενώ τον Αύγουστο που λέει εδώ, ή τον Σεπτέμβρη που λέω εγώ, που δεν υπάρχει, αλλά δεν πειράζει, θεωρώ είναι πιο. Γενικότερα το καλό είναι να σπάς την άδεια και να φεύγεις λίγο στην αρχή και λίγο στο τέλος. Να σου φαίνεται ότι κάτι κάνεις, ρε παιδί μου, καταλαβες. Αν δεν έχεις την πολυτέλεια να φύγεις ένα μήνα που φεύγουν άλλοι. Τώρα το ένας μήνας φαντάζει ουτοπικό δεν υπάρχει το πράγμα. Ένα μήνα φεύγουν όταν είμαστε μικρά στο χωριό της μαμάς και του μπαμπά. Λοιπόν, πάμε να πάρουμε μια ανάσα. Χαμπίμπι, I love you, I need your love, όλα αυτά μαζί εδώ στο Mad TV και στο Cooler. Με δύναμη και ενέργεια θα πορευτούμε και για τη συνέχεια. Δώσε! Δώσε και Ριάννα με Jay-Z, φοβερό, ναι. Πάμε, σηκωθείτε όλοι από τα κρεβάτια, δεν ξέρω πού θα μην κάνεις το κρεβάτι. Talk that talk to me, yeah. Δώσε, Άγγι. Του κακά. Πάμε, δώστε. Λοιπόν, εύχομαι να είστε καλά, φιλεράκια μου γλυκά, να απολαμβάνετε έτσι την ημέρα σας, να έχει ξεκινήσει όμορφα και θετικά, με ωραίο και σωστό πρωινό, με το χαμόγελο στα χείλη, πανεφαντάρι μας μπροστά, καμία σχέση, αλλά πρόσεξε να δεις. Εδώ σήμερα αναλύουμε τα διλήμματα, τα οποία διλήμματα είναι τα καλοκαιρινά διλήμματα, γιατί γενικότερα έχουμε ξανά πιάσει το θέμα διλήμματα. Αλλά τώρα αναλύουμε το καλοκαιρινό δίλημα, το οποίο δεν είναι ένα, είναι πολλά. Και λέω να τα συνεχίσουμε και αύριο, γιατί είναι πάρα πολλά. Και θέλω και εσείς να μου στείλετε τα μηνύματά σας και να μου πείτε ποιο είναι το δικό σας δίλημα το καλοκαίρι, ρε παιδιά. Ρεντιά θα πορευτούμε τώρα, δώσε. Λοιπόν, το επόμενο δίλημα έχω να σου πω εγώ είναι το μόνος ή με παρέα. Για πες εσύ τώρα, έχεις βρεθεί σε αυτό το δίλημα ποτέ σου. Λοιπόν, μόνος ή με παρέα. Κοίταξε τώρα να σου πω τι γίνεται. Αν και εγώ είμαι άνθρωπος γενικότερα που υποστηρίζει ότι και μόνος σου μπορείς να περάσεις πάρα πολύ καλά. Και γενικότερα θεωρώ ότι αν έχεις καταφέρει να κάνεις πράγματα μόνος σου, γενικότερα μην τα φοβάσαι να κάνετε πράγματα μόνος. Δηλαδή, εγώ μικρότερη δεν μπορούσα να φανταστώ να πάω να κάτσω κάπου και να φάω κάτι μόνη μου ή να πιω ένα καφέ μόνη μου ή να πάω στην παραλία μόνη μου. Γενικότερα λέγω, μόνη μου, τι να πάω να κάνω μόνη μου, δεν πήγαινα πουθενά. Άμα λέει, δεν είχα παρέα, προτιμούσα να κλείνω στο σπίτι μου, να πηγαίνω καμιά βόλτα εκεί κοντά στη γειτονιά. Όχι, μέγα λάθος. Χάνεις χρόνο, πίστεψε με. Άνετα μπορείς να απολαύσεις και τον καφέ σου. Και να πας και στην παραλία, να πάρεις τη μουσικούλα σου, τα περιοδικά σου, τα βιβλία σου, ό,τι θέλεις, τα γυαλάκια σου, να πας να κολυμπήσεις και να γυρίσεις. Γενικότερα, θεωρώ ότι όποιος άνθρωπος έχει καταφέρει να περνάει ωραία μόνος του, έχει βρει επίσης το νόημα και τα έχει κάνει πολύ καλά με τον εαυτό του γενικότερα. Δοκιμάστε το. Βέβαια, δεν θα σου έλεγα ότι είναι ωραίο τώρα να πας μόνος διακοπές. Βέβαια, εξαρτάται σε τι διακοπές πας μόνος. Δηλαδή, εγώ το Πάσχα που πήγα μόνη μου στον Παλί, πέρασα φοβερά. Και να ξέρεις, δεν μου λείψε ποτέ η παρέα. Βρήκα εκεί που πήγα. Έκανα το σερφάκι μου, πέρασα ωραία. Γενικότερα στο αεροδρόμιο, που ήταν εντάξει, ήταν πολλές οι ώρες, γενικότερα και να μην και αυτά. Δεν μπορώ να σου πω ότι κουράστηκα βαρετικά μόνη μου. Λίγο το κινητό, λίγο τα social media, λίγο το βιβλίο που είχα πάρει μαζί μου, λίγο οι ταινίες που παίζουν μέσα στα αεροπλάνα. Πέρασε η ώρα, δεν ήταν και τίποτα φοβερό. Σκεφτόμουν το ταξίδι και έλεγα ναι,
θα πάω εκεί και θα κάνω αυτό και θα κάνω εκείνο. Έκανα σχέδια μόνη μου, ρε φίλε, για την πάρτι μου. Ξέρεις τι ώρα πέρασα. Όμως, τώρα, άλλο αυτό. Το καλοκαίρι όμως. Θέλεις να έχεις και την παρέα σου, δεν θέλεις τώρα. Ή τους φίλους σου, να δεις συγγενείς, αγαπημένα πρόσωπα, ξαδέρφια, αδέρφια, αλήτες, πουλιά, όλα αυτά. Να δεις ίσως το φίλο σου που έχεις στο χωριό που παραθερίζεις, στο εξωτερικό σου, που μπορεί. Είναι κάποιες φιλίες, ρε παιδί μου, είναι κάποιοι φίλοι που τους βλέπεις μόνο καλοκαίρι στις διακοπές. Δεν έχεις την πολυτέλεια να τους βλέπεις κάθε μέρα, γιατί μπορεί να μένουν επαρχία. Εγώ θεωρώ τώρα ότι αυτό δεν είναι δίλημα για το καλοκαίρι. Θεωρώ ότι είναι καλύτερο να έχεις παρέα. Δηλαδή να απολαμβάνεις τον ήλιο, τη θάλασσα. Τώρα να πας μόνος σου, τύπου. Άντε να ξεκινήσω εγώ και να πάω μόνος σε ένα νησί, τύπου. Τι να πάω μόνος στην Αντίπαρο. Εντάξει, θα βρεις παρέα, θα μιλήσεις, αλλά θέλω το καλοκαίρι είναι πιο παρείστικη φάση. Τώρα θες να πας για κάτι άλλο, κάπου, δεν ξέρω, να θες να πας για, πώς πει εγώ, για σένα, να πας για Winter, για κάτι, σένα. Και μόνος σου να πας, από τη στιγμή που πας για αυτό το πράγμα, δεν σε πειράζει και να είσαι μόνος σου. Λοιπόν, άρα για μένα, το νούμερο 4 μόνος είμαι παρέα είναι λίγο άκυρο για καλοκαίρι. Θεωρώ ότι το καλοκαίρι είναι καθαρά παρείστικο. Δεν ξέρω πώς το έχετε εσείς. Τι ωραίο τραγούδι, για δώσε ρε Άγγελ. Αυτό είναι Beyoncé από το 50 Shades of Grey. Και τώρα καταπληκτική ταινία. Not. Το είναι το Crazy in Love σε διασκευή σε πιο cool version, πιο χαλαρή, πάρα πολύ ωραία. Εννοείται. Με την μελωδική καταπληκτική φωνάρα της Beyoncé, της Queen Bee. Πολύ ωραία κι αυτό. Για ακούστε λίγο. Για να πάμε στο επόμενο δίλημα το καλοκαιρινό. Λοιπόν, το επόμενο καλοκαιρινό δίλημα έχει να κάνει με το κάμπινγκ και το οργανωμένο ή το ελεύθερο. Και εγώ θα σου θέσω το άλλο δίλημα. Κάμπινγκ ή όχι. Γιατί κάποιοι είναι άτομα, ρε παιδί μου, που γουστάρουν και τους αρέσει η φάση το κάμπινγκ γενικότερα. Αλλά υπάρχουν και άλλοι που θέλουν να έχουν το δωματιάκι τους, θέλουν να έχουν τη βολή τους, θέλουν να έχουν το μπάνιο τους, το σεσουάρ τους. Την ντουζιέρα τους, την πανιέρα τους, τα φρολουτρά τους, τα τζακούζια τους, ξέρω τι θα σου πω. Αλλά γενικότερα το δίλημα ξεκινάει από εκεί. Πας εσύ κάμπινγκ ή δεν πας. Τώρα το οργανωμένο και το ελεύθερο. Εγώ προσωπικά στην Ευαγγελία δεν έχω κάνει οργανωμένο, έχω κάνει ελεύθερο. Για τρεις μέρες. Δεν άντεξε παραπάνω να ξέρεις όμως. Γενικότερα νομίζω το ελεύθερο δεν αντέχεται πολύ παραπάνω. Γιατί εντάξει, παιδί μου, κι εγώ είμαι άνθρωπος που δεν έχω πρόβλημα να μείνω και με τα λάτια. Μου αρέσει ξυπολισιά το καλοκαίρι. Τι ωραίο τραγούδι, Wiz Khalifa. Λοιπόν, αυτό το τραγούδι με στεναχωρεί λίγο. Γιατί είναι γραμμένο για τον Paul Walker, τον αγαπημένο μου ηθοποιό, ο οποίος δυστυχώς δεν βρίσκεται στη ζωή. Και κάθε φορά που το ακούω τον θυμάμαι και συγκινούμαι. Αλλά δεν πειράζει. Γενικότερα, μιλάμε για πολύ μεγάλη επιτυχία του καλοκαιριού και κολλημένο στα τσάρτ για πάρα πολλές εβδομάδες, δεν ξέρεις. Και είναι πολύ ωραίο και το βίντεο κλιπ. Έχει και πολλές σκηνές με τον Paul Walker. Λοιπόν, να συνεχίσω εγώ τώρα να σας πω το θέμα με το οργανωμένο και το ελεύθερο κάμπινγκ. Θα σου πω εγώ τι γίνεται τώρα, στο ελεύθερο. Εγώ άντεξα τρεις μέρες, γιατί τι γίνεται. Είναι, είπαμε, ωραία εξυπολισιά, ωραίο το χύμα, ωραίο το άσχημα. Δεν έχω καλύτερο από το να είσαι μόνο με το μαλλιό σου, ένα τίσερ, το σορτσάκι σου και το μαλλιό σου γενικότερα και ούτε καν παντόπλα στα πόδια, έτσι, χύμα, εξυπολισιά, φουλ. Θεωρώ ότι είναι ό,τι πιο ωραίο το καλοκαίρι και σε πάει αλλού, σε ταξιδεύει, σε αλλού, ρε παιδί μου. Είσαι μακριά από την πόλη, από τις υποχρεώσεις, από το ότι πρέπει να ντύνεσαι, ας το πούμε έτσι, τη δουλειά σου, έτσι, το σχολείο σου, αλλιώς τις σκέψεις. Αυτό το κάθες πρέπει και αυτό το πρέπει γενικότερα το χειμώνα. Είσαι λίγο πιο ελεύθερος. Αλλά για μένα δεν είναι για πολύ το ελεύθερο. Δηλαδή, κάποια στιγμή, εγώ προσωπικά στην Ευαγγελία, θέλω να κάνω και το μπάνιο μου. Θέλω, ρε παιδί μου, να είμαι καθαρό πλάσμα. Θέλω και το αυτό, κατάλαβες τώρα. Σε οργανωμένο, ωστόσο, δεν έχω πάει ακόμα. Θέλω να πάω κάποια στιγμή. Νομίζω ότι θα είναι λίγο καλύτερα τα πράγματα. Αλλά και αυτό είναι ένα δίλημα πραγματικά που μπαίνει σε μια παρέα, σε ένα ζευγάρι. Γιατί υπάρχουν παρέες όπου εκεί διχάζονται. Γιατί θέλουν να πάνε, για παράδειγμα, σε κάποιους πολύ ωραίους προορισμούς που είναι ωραίο να κάνεις κάμπινγκ. Αλλά εμείς δεν θέλουν. Συνήθως θέλουν οι γυναίκες, να ξέρεις. Έτσι πάει. Και οι άντρες λένε, ναι, μωρέ, οκ, okay, πάμε. Στείνουμε εκεί και μια σκηνή και έξω από την πόρτα. Περάσουμε τέλεια. Κατάλαβες. Γενικότερα, άμα οι παρέες αυτά δεν τα βρίσκουν, είναι άστα να πάνε. Γιατί πολλές παρέες καταλήγουν να πάνε
σε ένα μέρος και να νοικιάσουν ένα δωμάτιο για τις γυναίκες και οι άντρες να μένουν στις σκηνές. Ούτε αυτό είναι ωραίο γενικότερα, γιατί χωρίζεται η παρέα, ρε παιδί μου, κατάλαβες τι γίνεται. Λοιπόν, έτσι, ωραία, ωραία. Με αυτό το υπέροχο τραγουδάκι που είναι και από τα αγαπημένα μου, και ας με στενοχωρεί λίγο, πάμε σε ένα break και επιστρέφουμε εδώ στο Cooler. Estoy loco. Ναι, το ξέρω. Estoy loco, πού είναι ο Φράγκη, είμαι εδώ. Νίκος Γκάνος, πιο πολύ στα βαθιά και αφιερωμένος στις Gunners, στους Gunners και στη Σοφία τη Λιζάρδου που μας το ζήτησε και της το στέλνω με ένα τεράστιο φιλί για να πάρει έτσι ενέργεια η μέρα της να ανέβει. Να ανέβει ψυχολογικά και γενικότερα να ανέβει. Γέλα, Σοφία μου. Πάμε, δώσε Γκάνο. Είναι επικίνδυνο αυτό και καταστροφικό. Σε θέλω, ας ξέρω πως να σε έχω δεν μπορώ. Πάμε για ρεφρενάκι ωραίο και συζητάμε για τα καλοκαιρινά διλήμματα εδώ στο Cooler και θα τα συζητήσουμε και αύριο γιατί είναι πολλά. Πάμε! Πιο πολύ στα βαθιά, με στη θάλασσα σου πέτω. Μια ανάσα εγώ, μ' αντέχω, μέσα σου να ζω. Πιο πολύ στα βαθιά, λύπη, μπρέγω και χαρά. Έτσι με ενέργεια και δύναμη, μόνο χαμόγελο, τίποτα άλλο. Να ξεκινήσει ωραία, να τελειώσει το καλοκαίρι μας και να ξεκινήσει ωραία η σεζόν μας. Γιατί είπαμε, κάποιοι λένε καλή σεζόν. Όχι, μην τη λες ακόμη την καλή σεζόν. Δεν ξεκίνησε, δεν έχει τελειώσει το καλοκαίρι ακόμα. Λοιπόν, με Νίκο Γκάνο συνεχίζουμε. Με πολύ ωραίες επιτυχίες γενικότερα εδώ πέρα στο MyTV. Και έχω να σας πω ότι πάμε στο επόμενο δίλημα το καλοκαιρινό. Και μην ξεχνάτε να στέλνετε μηνύματα. Στέλνετε μηνύματα, θα το συνεχίσουμε και αύριο το θέμα. Να μου πείτε ποιο είναι το δικό σας το δίλημα. Σε τι δίλημα βρεθήκατε εσείς στις διακοπές φέτος. Μπορεί να μην είναι κάποιο από αυτά, μπορεί να είναι κάτι δικό σας. Να το εντάξουμε εδώ καινούριο. Εγώ βρέθηκα σε κανένα δίλημα φέτος. Για να σκεφτώ. Ναι, ήταν όταν στη Σέριφο παραλίγο να μείνω χωρίς δωμάτιο. Που το δίλημά μου ήταν αν θα κινηθώ στην παραλία κατάχα μου ή αν θα κινηθώ με στο αυτοκίνητο που ναι, μεν έχεις ναι, μια προστασία πάνω από το κεφάλι σου, αλλά είναι λίγο άβολο. Αυτό ήταν το δίλημά μου. Βέβαια, η καλή τύχη, δεν ξέρω πώς έγινε αυτό, από εκεί που από πάνω μου είχα γύρω μου γκαντεμιά, ξαφνικά έγινε πσσσ. Και βρέθηκα τυχερή και βρήκα δωμάτιο. Και δεν χρειάστηκε λοιπόν ούτε να κοιμηθώ στην παραλία, ούτε να κοιμηθώ στο αυτοκίνητο. Οπότε ξέρετε με την ελπίδα να χάνετε πάντα τελευταία γενικότερα. Λοιπόν, συνεχίζουμε το επόμενο. Λέει εδώ, με τη γυναίκα ή με τους φίλους μου. Δηλαδή, με το κορίτσι σου ή με την παρέα σου. Άλλο δίλημα αυτό το καλοκαίρινο. Τεράστιο και είναι και πραγματικά λόγος για να γίνουν οι μεγαλύτεροι σκοτωμοί σε μία σχέση. Πραγματικά, γιατί τώρα ο άντρας και η γυναίκα γενικότερα θέλουν, καλά, η γυναίκα θέλει περισσότερο το να κουρνιάσει στην αγκαλίτσα του άντρα, να πάνε μαζί διακοπούλη, στη διότι στη τσίμα, λάβεις την διέρη και όλα αυτά, και τι ωραία, και βόλτες τέλειο βασίλεμα, και δώσε τα παγωτά, και δώσε τα φαγητά, και δώσε τα φιλιά και αγκαλιές, και δώσε τη φωτογραφία στη σέλφι μαζί, και όλα αυτά. Ο άντρας όμως, σκέφτεται ότι θέλει να πάει και με την παρέα του, ρε φίλε. Γιατί ο άντρας παιδί θέλει και εδώ να ξεφύγει, θέλει και λίγο και το χαβαλέ του. Θέλει να πάει και με τους φίλους του να κάνουν και πέντε πλάκες. Θέλουν και να αυτό λίγο να ηρεμήσει λίγο από τη σχέση που ίσως να το ψιλοπνίγει. Δώσε και Vegas! Απόψε ο κόσμος μεθυσμένος τρέχει. Τα πάντα γύρω μου φωνάζουν καλοκαίρι θα έρθει. Όμως λείπεις εσύ και μοιάζω νησί που πάντα θα βρέχει. Πάμε δυνατά! Vegas, πολύ ωραίο τραγούδι, το ακούσαμε και στα VMA φέτος 2015, πάει Coca-Cola. Λοιπόν, συνεχίζω τώρα να σου πω. Όμως, τι πρέπει εσείς οι γυναίκες γενικότερα να παρεξηγείτε ή να κάνετε μούτρα ή να είστε έτσι με σκυθροπές φατσούλες να... ή να κάνετε έτσι να είστε θυμωμένες και να του κάζετε, να το ψέλνετε τον άνθρωπο και να τρελαίνετε στον ξάψαλμο και γενικότερα εκεί πέρα στην κρυβέτο μουρμούρα. Γιατί δεν είναι όταν ο άντρας θέλει, για παράδειγμα, να πάει διακοπές με τους φίλους του. Δεν σημαίνει ότι δεν θέλει να πάει με σένα. Δεν σημαίνει ότι δεν σε θέλει. Δεν σημαίνει ότι δεν σε γουστάρει. Απλά αλλιώς θα περάσεις με τους φίλους σου και αλλιώς θα περάσεις με την κοπέλα σου. Εγώ έτσι θεωρώ. Δηλαδή κι εγώ. Εγώ, για παράδειγμα, που σκέφτομαι σαν αγοράκι από τόσο. Τα λέω, αγόρι μου, τα λέω για εσάς. Θα με κεράσετε, τι θέλετε. Πες το μακελίτσα μου, λέει ο Θαμάσκηνος. Θα σου πω.
Γιατί εγώ σκέφτομαι. Έτυχε τώρα να μεγαλώσω. Εγώ με αγόρια γύρω μου. Τι να κάνουμε τώρα. Έχω την τρική νοοτροπία. Δεν έχω πολύ γυναικεία. Αλλά σου λέω τώρα. Ο άντρας δεν σημαίνει ότι δεν σε θέλει. Δεν σημαίνει ότι σε παραμελεί. Δεν σημαίνει ότι θα περάσει καλύτερα με τους κολλητούς του. Απλά αλλιώς θα περάσει με τους κολλητούς του. Αλλιώς θα περάσει με σένα. Όπως και εσύ. Αλλιώς θα περάσει με τις φίλες σου. Αλλιώς θα περάσει με εκείνον. Το καλό είναι να υπάρχει χώρος για όλους. Δηλαδή, να παίρνετε και μια ανάσα από τη σχέση. Μην είστε όλοι γκρατζωμένοι εκεί πέρα, γιατί στο τέλος βάρκετε ένα τον άλλον. Άκου σου λέω εγώ. Δηλαδή, αν πάρεις εσύ τις φίλες σου και πας ένα τριήμερο στις Πέτσες, σου λέω τώρα. Ωραία. Και πάει και ο δικός σου ένα τετραήμερο, του βάζω μια μέρα παραπάνω. Στη Μύκονο. Θα μου πεις όχι Μύκονο. Εντάξει, πάω όλο, πάει στη Μύδρα. Λοιπόν, άμα πάει τέλος πάντων αυτό και ξεδώσει και κάνει τις πλάκες του, βγει έξω, πάει τα φαγητά του. Γιατί οι άντρες, παιδί μου, είναι και οι πιο παιδιά. Το έχουμε πει, έχουν ανάγκη αυτό το παρείστικο. Έχουν, η αντροπαρέ είναι άλλο πράγμα. Είναι, η φιλία είναι ιερή. Μην κοιτάς τώρα γυναίκες που σφάζουν μία με αυτό και πλακώνουν τη μία με την άλλη. Τι να κάνουμε τώρα, οι αντρικές φίλες είναι πιο γερές. Καλός ή κακός. Ωραία. Ας τον να πάει να ξεδώσει και μετά θα σου έρθει πιο ωραίος, πιο ανανεωμένος, πιο ωρεξάτος, θα του λείψεις. Ενώ άμα είσαι. Και φυσικά, εάν πάει ο Χριστιανός, μην είσαι όλη την ώρα στο τηλέφωνο. Και δεν με πήρες, που πήγες, που πήγατε, ποιε σας την πέσανε, σας την πέσανε, σας την έψε καμία, μίλησε με καμία, σου έδωσε καμία τηλέφωνο. Όχι αυτά, παιδιά. Αν είναι να πάει ο Χριστιανός, μην τον ενοχλήσεις. Αν μιλάτε μια εύλογη ώρα, στείλεις ένα μήνυμα, εννοείται, γιατί ανησυχείς, γιατί είναι ανθρωπός, γιατί θες να ξέρεις τι κάνει, βρε αδερφέ που είναι. Αλλά μην είσαι και στενός κορσές. Γιατί καλύτερα να μην πήγε, να του βγει ξινό. Δηλαδή, τι εδώ, τι εκεί, το ίδιο είναι αφού ήρθε πάλι τη σαβδέλα. Όχι. Δώσε χώρο να κάνει αυτό που θέλει. Γιατί κάποιοι άντρες, παιδί μου, γουστάρουν να πάνε να παίξουν τη ρακέτα τους. Κάποιοι άλλοι γουστάρουν μπορεί να ασχολούνται με τα extreme sport και να γουστάρουν να πάνε την παρέα τους να πάνε να κάνουν surf ή windsurf ή να πάνε να κάνουν τα wake και αυτά. Να παίξουν beach volley, σου λέω. Όταν ο άλλος τώρα παίζει εκεί beach volley με την παρέα και ξέρεις τώρα, άμα είναι άντρες και είναι ωραία και είναι χαβαλές εκεί, γελάνε, παίζουν και τέτοια. Είναι ωραία και δεν πας ο άλλος τώρα να του βγάλει ξινό μετά. Δεν λέει. Ας του δώσει του χώρο και θα δεις ότι θα είναι καλύτερα. Πίστεψέ με εμένα τώρα. Γιατί και εγώ, όσο περίεργο και αν σου φαίνεται. Θέλω να έχω και το χώρο μου με τις φίλες μου. Δηλαδή, θέλω και εγώ να πάρω. Να, πώς πήρα εγώ τη φίλη μου μπάνια φέτος και πήγαμε στη Σέριφο. Κατάλαβες. Για όλους υπάρχει χώρος. Μπορεί να πας ένα τρίμερο με τη φιλενάδα σου, μπορεί να πας και τέσσερις μέρες με τα γόρι σου. Και να περάσεις καταπληκτικά και θα είσαι και γεμάτος, γιατί θα έχεις κάνει και τα δύο. Μοίρασέ το! Πάμε για κλείσιμο! Κλείνουμε λίγο τα μάτια μου για σε κεράσω φαγητό. Αγοράκι μου, εγώ είμαι η φωνή των ανδρών. Λοιπόν, δεν θα περάσω σε επόμενο δίλημα γιατί κλείνουμε. Θα περάσω όμως να ακούσω DJ Pitchy δυνατά, αφιερωμένο στις Pitchiniers. Και πάμε να δώσουμε πόνο, θα σηκωθώ. Με DJ Pitchy, ανέβασε το volume να σπάσει το πλατό. DJ Pitchy και ξέρω ψωμί. Turn off the lights γενικότερα, κάτσε γιατί η φουστίτσα είναι λίγο, ναι. Πάμε λίγο εδώ να ανέβουμε για να κλείσουμε και. Turn off the lights, I wanna touch your hands. Turn off the lights, there's nothing more to say. Tonight we'll be just you and me. Baby, I don't wanna be a trouble. You gotta trust, you gotta follow me. Follow me, λέει το τραγούδι. Ακολουθήστε το MAD-TV και το Cooler. Γενικότερα μείνετε συντονισμένοι εδώ να ακούτε καλή μουσική. Ετοιμάζονται νέο πρόγραμμα, εκπλήξεις. Θετική ενέργεια έχουμε πει, .gr. Μπαίνουμε, Amita Motion, έρχεται μεγάλη συναυλία, θα γίνει χαμός στην Κρήτη. Τι άλλο να σας πω, να χαμογελάτε, να περνάτε καλά. Στείλτε τα μηνύματά σας στο Cooler, στο post, το ειδικά διαμορφωμένο post στο Facebook και στο Twitter, να μου πείτε ποιο ήταν το δικό σας καλοκαιρινό δίλημα. Ή ποιο είναι γενικότερα, γιατί είπαμε, οι διακοπές για κάποιους συνεχίζονται. Κουλεράκια μου γλυκά, να έχετε μια όμορφη μέρα, Τετάρτη, αύριο εδώ πιστή στο ραντεβού μας στις 10. Μέχρι τότε, σας φιλώ και να μου χαμογελάτε. Μουά!